Δεν μπορούμε να τη δούμε ούτε να τη φωτογραφίσουμε. Ωστόσο υπάρχουν κάποια μηχανήματα που την καταγράφουν. Η άβρα που μας περιβάλλει δεν είναι άνεμος, είναι ένα νέφος σωματιδίων που υποδηλώνει την ενεργειακή μας κατάσταση. Κάποιοι επιστήμονες την αρνούνται, κάποιοι άλλοι τη μελετούν, προσπαθώντας να εξάγουν συμπεράσματα για το μυστήριο της ζωής και του οργανισμού μας. Επίδειξε εφέ από φώτα, λάμψεις, πινθύρες και αναλαμπές σε μια συνεχή κίνηση μαγευτικού χρώματος. Μερικά φώτα να κινούνται και κάποια άλλα να πάλλονται. Μέρη του χεριού να δείχνουν νεφελώδεις κινήσεις, το σώμα να αγκαλιάζεται από χρώματα και το σύνολο να μοιάζει με πυροτέχνημα. Αυτή η εκθαμβωτική εικόνα είναι η άβρα μας, μία και μοναδική για κάθε άνθρωπο. Η άβρα στην ουσία είναι μια εκπομπή από το ανθρώπινο σώμα, η οποία εμφανίζεται για το γεγονός ότι ο άνθρωπος έχει δύο υποστάσεις, τόσο την υλική όσο και την ενεργειακή. Έτσι λοιπόν η αλληλεπίδραση αυτής της ενεργειακής και της υλικής υπόστασής του παράγει μια εκπομπή την οποία ονομάζουμε άβρα. Από αρχαιοτά των χρόνων ο άνθρωπος και όχι μόνο, όλα τα ζωντανά πλάσματα έχουν την ικανότητα να μπορούν να βλέπουν αυτή την ακτινοβολία που εκπέμπει ένας ζωντανός οργανισμός. Τα φυτά, τα ζώα και τα μικρά παιδιά μπορούν και την ξεχωρίζουν αμέσως. Ο ενήλικας, λόγω του ότι έχει περισχύσει στην εποχή μας η λογική, έχει χάσει αρκετά από αυτά τα αβαντάζ, αυτά τα πλεονεκτήματα που μας έχει υπερκήσει ο Θεός και η φύση μας, και έτσι σήμερα χρειάζεται μια ειδική εξάσκηση για να μπορέσουμε να ξαναδούμε αυτή την ακτινοβολία, την άβρα που εκπέμπει ένας οργανισμός. Άλλοι το ονομάζουν άβρα, άλλοι πάλι ενέργεια. Όπως και αν το βαφτίσουμε, γεγονός είναι πάντως ότι τόσο τα έμψυχα όσο και τα άψυχα κουβαλούν μέσα τους μια ζωτική δύναμη. Η φωτεινή απεικόνιση των ηλεκτρονίων που αποσπώνται από το ανθρώπινο σώμα στάθηκε αφορμή για ποικίλες δοξασίες, ενώ συγκέντρωσε τα πυρά του επιστημονικού κόσμου. Ακόμα και οι άνθρωποι που ασχολούνται επιστητώς με το φαινόμενο της άβρας διατυπώνουν συχνά αντικρουόμενες απόψεις και χρησιμοποιούν διαφορετικές συσκευές εντοπισμού της. Έτσι, από τη μία πλευρά στέκονται όσοι χρησιμοποιούν τη μηχανή Κίρλιαν. Στην ουσία μια συσκευή Κίρλιαν είναι μια γεννήτρια η οποία παράγει υψηλή τάση της τάξης των 20.000 βολτ. Αυτό είναι παλμικό και δεν έχει καμία επίδραση πάνω στον ανθρώπινο οργανισμό, δηλαδή δεν του προκαλεί πέρα από ένα ελαφρύ γαργάλισμα στα δάχτυλα, δεν του προκαλεί κάποιο σοκ έτσι ώστε να είναι επικίνδυνο για τον φωτογραφιζόμενο. Αυτό το ηλεκτρικό πεδίο, το υψηλή στάση ηλεκτρικό πεδίο, εμφανίζεται πάνω σε ένα ηλεκτρόδιο. Σε αυτό το σημείο λοιπόν μπαίνει το χέρι του φωτογραφιζόμενου και κάτω ακριβώς από το χέρι μπαίνει το φωτοευαίσθητο υλικό, είτε είναι φωτογραφικό χαρτί είτε είναι φωτογραφικό φιλμ. Εάν είναι ασπρόμαυρο το μέσο, η φωτογραφία είναι ακριβώς μαύρες ακτίνες οι οποίες βρίσκονται γύρω-γύρω από τα δάχτυλα. Όταν φωτογραφίζουμε έγχρωμα, η μεταβολή του χρώματος έχει να κάνει με την ψυχική υγεία του ατόμου. Έτσι λοιπόν, αν παράδειγμα το φιλμ αυτό μας δώσει μια γαλάζια εικόνα σε μια κατάσταση ψυχικής ισορροπίας, όταν το άτομο στρεσαριστεί ή μεταβληθεί ακριβώς η ψυχική του ισορροπία, η μεταβολή αυτή θα έχει μια τάση να πάει προς το κόκκινο. Και στην αντίπερα όχθη βρίσκονται όσοι προχωρούν στο διαχωρισμό της ηλεκτροφωτογράφησης από αυτό που χαρακτηρίζουμε άβρα. Υποστηρίζουν δε ότι η άβρα αλλάζει ανάλογα με αυτό που κάνουμε, λέμε και σκεπτόμαστε. Έχει συνδυαστεί η άβρα με την βιοενέργεια. Αυτό είναι λάθος. Διότι, όπως είπα, κάθε σώμα εκπέμπει και μία ακτινοβολία. Ένας ζωντανός οργανισμός, μαζί με αυτή την ακτινοβολία που εκπέμπουν όλα τα σώματα, εκπέμπει και μία διαφορετική ενέργεια, αυτή που ονομάζουμε ζώσα μορφής ενέργειας, βιοενέργεια, που μέσα από αυτή την ενέργεια μπορούμε να δούμε και να ξεχωρίσουμε και ορισμένα άλλα πλεονεκτήματα που μπορεί να έχει ο άνθρωπος, όπως ψυχικές ιδιαιτερότητες, βιοενεργειακές ικανότητες κλπ. Σήμερα έχουμε την δυνατότητα να αποτυπώνουμε
σε ένα κομμάτι χαρτί την ακτινοβολία, την άβρα που εκπέμπει ένας ζωντανός οργανισμός, ένας άνθρωπος. Η συσκευή της αυροφωτογράφησης είναι μια ειδική συσκευή που μπορούμε και απεικονίζουμε αυτή την άβρα που εκπέμπει ένα σώμα. Παράλληλα, πολλοί σαρλατάνοι βρήκαν την ευκαιρία να διατυμπανίσουν την ικανότητά τους να βλέπουν την άβρα. Στην πραγματικότητα, λίγοι είναι αυτοί που μετά από εξάσκηση και ειδική κατάρτιση μπορούν να μιλήσουν για τη φωτεινή διάβγεια που μας περιβάλλει. Στην Ελλάδα, αν και γίνονται πειράματα σε εργαστηριακό και πανεπιστημιακό επίπεδο, οι επιστήμονες στηρούν σιγή ηχθείως για τις ερευνές τους. Η πιο σημαντική ερευνητική προσπάθεια και σε διεθνές επίπεδο έχει γίνει στην Ελλάδα και έχει γίνει στο Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Αττικής, όπως ονομάζεται σήμερα, από την Βικτόρια Μαγκανά. Εκείνη ακριβώς επειδή είχε σπουδές στην Σοβιετική Ένωση και είχε έρθει στην Ελλάδα, οργάνωσε μια σειρά πειραμάτων γύρω από σχιζοφρενείς, οι οποίες δημοσιεύτηκαν σε ξένα περιοδικά και αποτελούν ένα σταθμό, θα λέγαμε, στο τι μπορεί να κάνει αυτή η μέθοδος γύρω από τα ιατρικά προβλήματα. Είναι θεαματικά τα αποτελέσματα, δεν έχουν υπάρξει άλλες εργασίες σαν και αυτές. Από εκεί και πέρα υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός από γιατρούς οι οποίοι ασχολούνται με την εναλλακτική ιατρική, οι οποίοι έχουν πάρει τέτοιες συσκευές, τις χρησιμοποιούν σαν ένα εργαλείο, θα λέγαμε, συμπληρωματικό στις θεραπείες τις οποίες κάνουν, έτσι ώστε να μπορέσουν να μελετήσουν πόσο αποτελεσματικές είναι αυτές τις θεραπείες. Οι λιγοστοί άνθρωποι που ασχολούνται με την άβρα επιδιώκουν την πλήρη αποσύνδεσή της από τη μεταφυσική και τα θεραπευτικά συστήματα μετάδοσης ζωτικής ενέργειας όπως το Reiki. Σήμερα, έχοντας τη δυνατότητα να φωτογραφίζουμε και να αναλύουμε αυτή την μορφή ενέργειας, μπορούμε πλέον να μιλάμε για επιστημονική θεραπεία, για επιστημονική βιοθεραπεία και έτσι να ξεχωρίζει ένας βιοθεραπευτής σωστός και καλά εκπαιδευμένος από κάποιον πρακτικό. Ο κάθε ένας έδωσε τη δική του ερμηνεία ή παρέκλεινε, να το πούμε έτσι, από το καθαρά επιστημονικό στοιχείο και τους κανόνες τους οποίους έπρεπε να τηρεί για να βγάλει μια φωτογραφία Κίρλιαν, και έτσι λοιπόν φτιάχτηκαν διάφοροι μέθοδοι οι οποίοι πιστεύουν ότι καταγράφουν την άβρα, την ανθρώπινη άβρα. Είναι ένας άλλος δρόμος, τον οποίο ίσως η επιστήμη να μην τον ακολουθήσει και ίσως έχει δημιουργήσει και τη σύγχυση τη μεγάλη. Στο μέλλον τώρα, οι άνθρωποι που ασχολούνται με το φαινόμενο της άβρας σκοπεύουν να εξυγχρονίσουν τις συσκευές τους. Θέλουν να δουν τον κόσμο να ανταποκρίνεται στο κάλεσμά τους και επιδιώκουν να αποκαταστήσουν την αλήθεια. Παράλληλα, η ιατρική, η φαρμακολογία, η βιολογία, η φυτοπαθολογία και άλλες επιστήμες πραγματοποιούν έρευνες για την έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου και τη διάγνωση της ρευματοειδούς αρθρίτιδας με τη βοήθεια της φωτογραφίας της άβρας.